Είμαστε στον χώρο που όλα τελειώνουν. Για πες. Να, εδώ μωρέ, εντάξει, έχεις το δικό. Έλα, σκάστε. Πάμε. Πού είμαστε? Είμαστε στο... Ιδιωτικός χώρος μπορεί να είναι, αλλά τα στοιχεία της υπόθεσης μου δίνουν κάθε δικαίωμα να βρίσκομαι αυτή τη στιγμή εδώ. Να ξέρεις, έχω 7 αστυνομικούς απ' έξω. Αλλά σε σέβομαι που θεωρητικά γι' αυτό ήρθα μόνος. Πάρε λοιπόν το χέρι σου από το θησαυροφυλάκιο. Το έχω πάρει. Αλλά έφερα 2 μέσα. Πέρα από το 2 γιατί άμα μαζέψουμε παρέες, θα πούμε μετά. Δικαίωμα να βρίσκομαι εδώ. Πάρε λοιπόν το χέρι σου από το θησαυροφυλάκιο. Τώρα! Γιατί, τι έχεις απ' έξω? Έχω 10 μπάτσους. Πάλι! Να... Έλα λίγο να το κάνετε. Σκάστε λίγο. Πώς γράφει. Πεις βρε άνθρωπε, πώς έμπλεξες τόσο βαθιά? Τι σημασία έχει γίνει, τι έχει γίνει το 51. Έλα, πάμε πάλι. Εντάξει τότε. Θεωρητή, ετοιμάσου να ακούσεις μια ιστορία με χρήμα, φόνο και πολύ αίμα. Πολλά ψέματα. Πολλά ψέματα. Δεν τον κόβεις μωρέ, άστον. Έλα, πάμε πάλι γιατί και... Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που είμαστε εδώ. Ξέρεις γιατί? Γιατί ήθελα πάρα πολύ καιρό να σε γνωρίσω. Μαλάκα μου κούτσα. Δεν πετύχα το σίδερο. Πάμε. Κρακ! Κάτσε ρε Σον, κάντε καλά. Σταμάτα. Σκάστε. Μαλακία, δεν ήταν ωραίο. Τις ιστορίες, κάνω πως δεν το άκουσα καν αυτό. Σου θυμίζω ότι και στην υπόθεση αυτή υπάρχουν 3 θάνατοι από τους οποίους δεν έχει ξεχνιαστεί ακόμα κανένα για μόνο που ήταν. Πούστη. Δεν πειράζει. Ωραία. Λοιπόν κύριοι, το πράγμα είναι πολύ δύσκολο. Έχουν ζωήσει τα πράγματα. Οι κόροι έχουν σφίξει. Πούστη. Θα δίνουμε αναφορά απευθείας σε εσάς. Απευθείας σε μένα, να σου το συστημάτως τέλειξε. Τέλειξε μαλάκα. Θα δίνουμε αναφορά απευθείας σε εσάς. Θα δεις αναφορά. Η διαφήμιση που τέλειξε το αδέρφο. Θα δίνουμε αναφορά απευθείας σε εσάς. Θα δίνετε αναφορά κατευθείαν σε μένα μέσω του συστήματος Telex. Τα πρώτα στοιχεία που θα μου στείλετε για την υπόθεση. Έλα ρε μαλάκια, έλα. Πάμε. Θα δίνουμε αναφορά απευθείας σε εσάς. Θα δίνεις αναφορά κατευθείαν σε μένα μέσω του συστήματος Telex. Έλα. Πάμε, το βρήκα εγώ. Θα δίνουμε αναφορά απευθείας σε εσάς. Θα δίνετε αναφορά απευθείας σε μένα μέσω του συστήματος Telex. Τα πρώτα στοιχεία που θα μου στείλετε για την υπόθεση θα είναι από το γραφείο του δικηγόρου. Είμαστε εντάξει? Μαλάκα τη χάρπασε. Μέχρι πιάσει τελικό. Έλα, πες το σε μένα. Κοίτα εμένα. Κάτι λέω ότι δεν πρέπει να γίνει μαλάκα. Είμαστε εντάξει να πάμε έτσι, γιατί δεν διαλύονται τα πράγματα. Δεν βγήκε η σκηνή ρε Γιάννη. Όχι μωρέ, δεν βγήκε. Τι σημαντικό ξεχάστηκε. Τώρα αυτό θα το τελειώσουμε κάπου. Όχι ρε, πουστή, όχι. Πώς έτω μαλάκα, πάρε το τηλεφωνία. Ξυλοστετά μου μπουτάνες. Χαρτί. Σόβρακο, Ωραία μαλάκα. Δεν γράφει ακόμα ρε, σταμάτα το. Αίμα. Καλημέρα σας σήμερα. Είστε...
Περίμενα, αυτός περιμένει πίσω από την πόρτα, τώρα είμαστε σοβαροί. Ναι ρε, μας περιμένει εσύ, έχει ανοίξει το τέτοιο. Yes. Α, έχει ανοίξει. Τι ρε! Μέσα. Νίκο, έλα μέσα σε παρακαλώ. Πάμε. Νίκο, έλα μέσα σε παρακαλώ. Γρήγορα. Έλα ρε, δεν υπάρχει τώρα αυτό που μου κάνεις. Σταμάτα του με το άλλο το χέρι ρε παιδάκι μου, έλα. Καλά, τι με παίρνεις, σε κανένα παιδάκι. Σβήστηκε. Πάτα το messenger πάτα. Να το πω του στυλ, θα τον τυλίξω σε μια κόλλα χαρτί και Τι θα το πεις, δεν το θυμάσαι ρε μαλάκα, μια φράση. θα ξεχαστεί από την κοινωνία το όνομα Σερκάρης και θα πληρώσει για τα χρήματά του. Πάμε. Δεν θα του πω λεπτομέρειες τη συνάντηση με τον Άγγελο, ούτε για το που πήγαν, ούτε για το τι έκανα. Έλα ρε μαλάκα, νίκανε. Μαλάκα, εντάξει τώρα, είναι οι τελευταίες φράσεις που είναι η κορύφωση αυτή. Πάλι σβήστηκε. Έλα ρε, καλημέρα, τι γίνεται. Διανύζε, καλημέρα. Δώστε να την γίνει του λίγη. Και πιο δυνατά. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα, Δημήτρη. Όμως, εμείς θα δώσει τα λεφτά να τελειώνουμε. Τι πας ρε αγόρι μου, τι έγινε τώρα, δεν μας εμπιστεύεσαι. Άκουσε να δεις, Μιχάλη, εσένα έχουν... Έλα ρε. Δεν πειράζει. Κοίταξε να δεις, Μιχάλη, με σένα έχω συνεργαστεί πάρα πολλά χρόνια. Εγώ αυτόν εδώ δεν τον ξέρω. Έλα, Δημήτρη, πρώτη φορά. Δικός μας είναι. Έλα. Κοίταξε. Έλα ρε. Μην το κόβετε. Καλημέρα. Αργήσατε όμως, αργήσατε. Δώσε τα λεφτά να τελειώνουμε. Τι είπες τώρα, δεν μας εμπιστεύεσαι. Δεν Ποιος τιμωρήθηκε, ρε. Όχι. Έλα ρε μαλάκες. Πάμε. Δεν το είχα πει σε κανέναν. Φορούσε καπέλο και είχε μουσια. Δικηγόρε, ο ίδιος Όπα, ρε, ήταν. όπα, ρε, Έχει μπει όπα. μέσα στο σπίτι. Φορούσε καπέλο. Λέει κι άλλα. Και ήταν Και σχετικά γυαλιά και εγώ. κοντός, Και γυαλιά, εντάξει. ήταν κοντό. Ναι, ωραία. Θα το Έλα, ξαναπάμε. το ξαναπάμε. Πω, τι λες ρε άνθρωπε, είσαι σοβαρός. Δηλαδή, Τι άμα όχι, σου ρε, λέγει να Γιάννη. πας να πέσει στον κρεμό, θα Μιλάει ο έπεφτες. άλλος. Πάμε πάλι. Τι πάλι ρε φίλε. Δεν ήταν ωραίο. Τι δεν θα γυρίσουμε 100 τέτοια. Κάτσε να δούμε, μπορεί να κρατήσει κάτι μετά. Εντάξει. Άστος να παίξουνε. Πάμε. Εγώ με το 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Εντάξει, εγώ συνεχίζω με το 9. Έλα, ρε. Από το 6 όμως θα ξεκινήσω. Θα ξεκινήσω από το 6. 6, 7, 8, 9. Κλειστή την πόρτα, είναι ανοιχτή. Φύγε ρε. Λοιπόν, κοιτάς λίγο σαστισμένος, Ναι. κάνεις κανένα τέτοιο, γράφω εγώ τώρα, έτσι. Ένα μαλάκα, φύγε από πίσω. Λοιπόν, καλώς σας βρίσκω. Καλά. Καλώς ήρθες. Πώς πάει. Μια χαρά. Μια χαρά. Και φορτωμένος, ρε μαλάκα, πες το. Ναι, μια χαρά. Κάμε και έτσι. Λοιπόν, το κρατάμε το πρώτο. Και... Πάμε ξανά. Πάμε ξανά, έλα, δεν πειράζει. Στο χάσα, πάλι. Έλα ρε. Δεν πειράζει, έλα, το πάμε άλλη μία. Αυτό τι στο διάλογο έχεις βάλει ρε δεν μαλάκα. φαίνεται. Και ποτάσα, τι έχεις βάλει εδώ πάνω. Η βαλίτσα δεν φαίνεται ολόκληρη. Για πες το. Πάτε ρε, τι έχεις βάλει εδώ ρε μαλάκα. Ωραίο. Πάλι το έχουμε μπερδέψει πολύ το πράγμα, μήπως το παρακάναμε. Τη στιγμή που μπήκαμε στο χώρο πρέπει να χορέψουμε φίλε. Πολύ φοβάμαι ότι αυτός δεν Περίμενε ρε, λίγο κι άλλα ρε. Ρε, να σας πω. Κλείς το σάκι. Κάσε. Smart trousers. Είμαστε έτοιμοι, ξεκινάμε. Λοιπόν, Περίμενε, έλα. μιλάει ο βλάκα. Κλείς το ρε. Έξω, τι θέλεις. Άσε μας. Ποιος ήταν. Ποιος ήταν. Ο Στέλιος. Και τι ήθελε. Τι ώρα θα φάω. Μην ξαναπάρει ρε. Μην ξαναπάρει. Είμαι καλύτερα μέσα. Γιατί πέρα από το ότι έχει φασαρία εδώ, είναι και λίγο ρυψοκίνδυνο. Εγώ βλέπω ένα περαστικό. Όλα να το σπάσουμε στο ξύλο. Έλα, ξανά. Είχε λείψει.
Έλα ρε. Όχι, έλα ρε Έλα ρε, μαλάκα. τι έλα ρε μαλάκα. Πριν είπε β' τώρα δεν χάμα. Έλα. Τα μαγαζιά. Μην ανησυχείς. Το έχω κανονίσει εγώ για σένα. Δεν έχω πάρει λεφτά, αλλά σου έχω πάρει ένα τσιμπουράκι. Αυτό θυμήθηκα, αυτό μου ήρθε μετά στο μυαλό. Μου ήρθε μετά στο μυαλό, ναι. Έχω πάρει την πλακέλια μετά, ρε μαλάκα. Παρακαλώ πολύ. Καλημέρα κύριε Αρχιφύλακα. Είμαι στη δυσάρεστη θέση να σας προσκομίσω ένα ανταγαλμασίληψη πρωτοπρόσωπο στο στοιχείο. Ρε παιδιά. Κολόγατο, θα σε σφάξω μια μέρα. Τι έχει γίνει τώρα, ρε. Τίποτα, κάνει και ο Μάιλος. Ρε Νάσο! Έλα τώρα κλείσει την πόρτα, ρε. Βάλε αυτό το τείχο. Κλείσει την πόρτα. Τι κάνεις τώρα με την κατάσταση την κολόγατα. Τι ο Νάσο δεν πει. Πω. Πω. Φλάσιο George Best. Πού πάμε ρε. Πω. Φλάσιο George Best. Πού πάμε ρε. Καλώς τον Κωστή μου. Τι, σταματή. Καλά. Φλάσιο George Best. Έχω άσχημα νέα. Τι έγινε. Εκτός από τον Άγγελο στη Θεσσαλία, θα πρέπει να συλλάβουμε και τον Και το μαέστρο. μαέστρο. Το μάστορα. Αλλά σου επαναλαμβάνω ότι είμαι ερηγμένος στα σκατά μέσα στο νερό μου. Είναι σκατά. Το κόλπο της ζωής μας, ρε. Ναι, αυτό το κολπόγκροσο. Τον κύριο Μπαστέα είναι η πρώτη και 4 χρόνια να τον δείτε. Μπα. Τι πάει να κρυβοφόρητος, δεν διατεθείς. Είναι ακριβοθόρικος.